Ζει Κύριος ο Θεός. Ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων και θα ζει αιωνίως. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος. Ιησούς Χριστός νικά. Όλοι μαζί μπρος στο φως, άντε παιδιά, ειλικρινά με μεγάλη χαρά. Κράτα πάντα το σταυρό και το κεφάλι ψηλά. Αφού είσαι ζωντανός φίλε πάλι καλά. Η ζωή κάνει θαύματα και ο άνθρωπος σφάλματα. Άλλη μια φορά αμάρτησα, με είδατε πως τράκαρα. Πως όλα τα χάλασα και προτιμούσα τα τραύματα. Έτσι ήτανε τα πράγματα, ναι, μέσα σε λασπό νερά. Παρακολουθούσα μόνο όνειρα, την αλήθεια δεν γνώριζα. Εσωτερικά νεκρός, ήμουν έτοιμος για κολύβα. Κοντά στα πτώματα, πολλά χαρτάκια κόλλησα. Μαύρο έπινα και τρόμαξα. Στην ομίχλη τυφλώθηκα και μέσα στα κοσμικά την ψυχούλα μου την σκότωνα. Βρεθήκα έξω, έτοιμος να χαζέψω και προσπαθούσα τον εαυτό μου να γιατρέψω. Δεν μπορούσα να αντέξω, το είχα καταλάβει, ναι, ήταν ώρα για να επιστρέψω. Το πρόσωπο βρέξω, ρε, ξυπνά, πάμε. Σε 12 ώρες νύχτα θα ναι. Εκεί που τα δαιμόνια τριγυρνάνε, πρέπει να προσέχουμε, μας κυνηγάνε. Χέρια μακριά απ' την επόμενη δόση. Ας βαδίζουμε στο φως πριν νυχτώσει, γιατί μόνο ο Χριστός μπορεί να μας σώσει. Αιώνια ζωή θέλει να μας δώσει. Άνοιξε τα μάτια μπρο, σύντομα. Αποκομμένοι απ' το Θεό θα γίνουμε κομμάτια μπρο, ναι. Και αυτό είναι ξεκάθαρο, χωρίς τον Χριστό δεν θα μπούμε στον παράδεισο. Φωνάζω δυνατά, επιστροφή. Κάνε μια εντροπή, δες την ψυχή. Έλα ψυχούλα μου αν θες τη ζωή. Στα χέρια του Θεού να τρέξεις κι εσύ. Φωνάζω δυνατά, επιστροφή. Κάνε μια εντροπή, δες την ψυχή. Έλα ψυχούλα μου να λες την ευχή. Ήρθε η ώρα για επιστροφή. Ακούς, να μην παίζεις με την ψυχή σου που είναι αιώνια. Τι είπε ο Άγιος Αρσένιος ο Καπαδόκης? Την ψυχή να φροντίζετε περισσότερο και όχι τη σάρκα που θα πάει στο χώμα και θα την φάνε τα σκουλίκια. Φωνάζω δυνατά, επιστροφή. Κάνε μια εντροπή, δες την ψυχή. Έλα ψυχούλα μου αν θες τη ζωή. Στα χέρια του Θεού να τρέξεις κι εσύ. Φωνάζω δυνατά, επιστροφή. Κάνε μια εντροπή, δες την ψυχή. Έλα ψυχούλα μου να λες την ευχή. Ήρθε